Όταν ξέσπασε το 1821 η Επανάσταση, οι Έλληνες είχαν ήδη αρκετά σύνθετη κοινωνική διαστρωμάτωση, σημαντικό στόλο και αρκετό πλούτο, ώστε να είναι σε θέση να χρηματοδοτήσουν μέχρι ένα σημείο τον αγώνα. Πώς όμως κατέληξε αυτός ο υπόδουλος λαός κάτω από μια δεσπόζουσα αυτοκρατορία να έχει αναπτύξει αυτές τις σύνθετες οικονομικές και κοινωνικές δομές? Πόσο σημαντικές ήταν άραγε αυτές για το ξέσπασμα της Επανάστασης και εν τέλει πόσο συνέβαλαν στην επιτυχία της? Η οικονομία των κατοίκων της Βαλκανικής τα πρώιμα Οθωμανικά χρόνια είχε πολλές αντιστοιχίες με την ύστερο-βυζαντινή περίοδο. Στη θέση της πρόνοιας, που ήταν μια βυζαντινή εκδοχή των δυτικών φέουδων, είχαμε τα τιμάρια. Αυτά ήταν σημαντικές εκτάσεις γης που παραχωρούνταν κυρίως σε προνομιούχους πολεμιστές, οι οποίοι είχαν την υποχρέωση, όποτε υπήρχε ανάγκη, να εκστρατεύουν με τον Σουλτάνο μαζί με βοηθητικές δυνάμεις. Ένας σημαντικός αριθμός πολεμιστών, που σε άλλες εποχές αποτελούσε τη βάση του βυζαντινού στρατεύματος, συνέχιζε να προσφέρει τις υπηρεσίες του στην Οθωμανική πλέον διοίκηση, στο σώμα των Σπαχίδων, διατηρώντας με αυτόν τον τρόπο τα εδάφη του ως τιμάρια. Μέχρι τον 16ο αιώνα, το σύστημα των τιμαρίων λειτουργούσε σχετικά αποδοτικά. Ωστόσο, από εκείνη την περίοδο, σταδιακά άρχισε η παρακμή του, καθώς πλέον η αυτοκρατορία δεν επεκτείνονταν και δεν υπήρχαν διαθέσιμες νέες γέες. Άρχισαν έτσι να σχηματίζονται σταδιακά τσιφλίκια από τους πιο ισχυρούς τιμαριούχους. Την ίδια περίοδο, η αυτοκρατορία σταμάτησε να κάνει χρήση των χριστιανών σπαχίδων, φέροντας σημαντικό πλήγμα στην οικονομική και ταξική διάρθρωση των χριστιανών υπηκόων. Οι Έλληνες απασχολούνταν πλέον κυρίως ως αγρότες, είτε μικροϊδιοκτήτες είτε δουλοπάρικοι, και ως ναύτες. Σε αυτή τη φάση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, οι μόνοι που μπορούσαν κάπως να αναπτύξουν πιο σύνθετες οικονομικές δραστηριότητες ήταν οι κτηνοτρόφοι. Τα κοπάδια των εγωπροβάτων της εποχής εκείνης ήταν πραγματικά τεράστια και η επεξεργασία των παραγόμενων προϊόντων, όπως ήταν το μαλί και τα γαλακτοκομικά, έδιναν μια σχετική δυνατότητα εμπορικής και οικονομικής ανάπτυξης σε λίγους χριστιανούς υπηκόους, κυρίως βλάχους, οι οποίοι έκαναν εμπορικές συναλλαγές με χώρες των Βορείων Βαλκανίων, ενώ δημιουργήθηκε έτσι και ένας πρώιμος καταμερισμός εργασίας με όσους επεξεργάζονταν τα κτηνοτροφικά προϊόντα. Τέλος, άρχισε να λειτουργεί πιο εντατικά και ο θεσμός των αρματολικιών. Οι αρματολοί ουσιαστικά ασκούσαν καθήκοντα περιφρούρησης σε διάφορες περιοχές, ωστόσο λίγοι γνωρίζουν ότι είχαν και αρκετά έσοδα από τις κτηνοτροφικές δραστηριότητες που λάμβαναν χώρα στο αρματολίκι τους, αποκτώντας με αυτόν τον τρόπο τόσο διοικητική όσο και οικονομική δύναμη. Σημαντική αλλαγή στην οικονομική ζωή των Ελλήνων προκάλεσε η σύντομη κατάκτηση της Πελοποννήσου από τους Βενετούς. Οι Βενετοί έκαναν τεράστια προσπάθεια οικονομικής ανασυγκρότησης της κτήσης τους και μέσα από αυτήν ωφελήθηκαν σε μεγάλο βαθμό και οι Έλληνες, καθώς αναδιαρθρώθηκε η αγροτική παραγωγή και αναπτύχθηκε το εμπόριο. Εκείνη την περίοδο ανέκαμψε η αμπελουργία και άρχισαν να παράγονται συγκροτημένα και άλλα προϊόντα όπως σταφίδες, δημητριακά, βαμβάκι, ελαιόλαδο, δέρμα, μετάξι και κερί. Σε αυτό το πλαίσιο συντελείται μια πρώιμη νέα οικονομική και διαταξική συγκρότηση της κοινωνίας των Ρωμιών και ουσιαστικά έχουμε τη βάση της διαμόρφωσης της κοινωνικής τάξης των Κοτζαμπάσιδων, μιας νέας ανώτερης τάξης Ελλήνων που διατηρήθηκε και όταν οι Τούρκοι επανέκτησαν την Πελοπόννησο. Με αργό αλλά σταθερό ρυθμό, η οικονομία και η κοινωνία των Ρωμιών άρχισε να διεθνοποιείται και να δραστηριοποιείται όλο και πιο έντονα, ιδιαίτερα μετά τη συνθήκη του Κάρλοβιτς το 1699, οπότε πλέον όχι μόνο απελευθερώνονται κάποιες εμπορικές δραστηριότητες, αλλά αναδεικνύονται και οι φαναριώτες ως μια νέα άρχουσα τάξη, στενά συνδεδεμένη με την Οθωμανική διοίκηση. Σταδιακά αλλάζει και η αγροτική παραγωγή, που πλέον λειτουργεί πιο πολύ με τη λογική της εξαγωγικής μονοκαλλιέργειας,
ενώ εμφανίζονται και κάποιες βιοτεχνικές λειτουργίες σε διάφορα μέρη της Οθωμανικής επικράτειας όπου κυριαρχούν ελληνικοί πληθυσμοί, όπως τα Μπελάκια, η Δημητσάνα και άλλες περιοχές. Ωστόσο, η εμπορική δραστηριότητα των Ελλήνων εκτινάσεται με τη συνθήκη του Κιουτσούκ Καϊναρτζή το 1774, βάσει της οποίας τα ελληνικά πλοία μπορούσαν να ασκούν το εμπόριο ελεύθερα κάτω από τη ρωσική σημαία, ενώ σταδιακά μπορούσαν να φέρουν και όπλα, προκειμένου να είναι σε θέση να αποκρούν πειρατικές επιδρομές που ήταν συνήθεις εκείνη την περίοδο στη Μεσόγειο. Οι Οθωμανοί έδωσαν και αυτοί προνόμια με τη σειρά τους, προκειμένου να διατηρήσουν τον πλούτο της πρώιμης ελληνικής ναυτιλίας κάτω από την κυριαρχία τους και μάλιστα επέτρεπαν στα ελληνικά πλοία να φέρουν τη λεγόμενη τουρκογρεκική σημαία. Αρχικά οι Έλληνες δεν θεωρούνταν τόσο καλοί ναυτικοί, αλλά πιο πολύ θαλάσσιοι τυχοδιώκτες και έμποροι. Ούτε τα πλοία που έφτιαχναν ήταν ιδιαίτερα αξιόπλοα, καθώς κατασκευάζονταν κυρίως εμπειρικά. Στην πορεία όμως, η ναυτοσύνη τους εξελίχθηκε και σύντομα έγιναν κυριολεκτικά οι κυρίαρχοι των εμπορικών μεταφορών με την αξιοποίηση και των ελληνικών παροικιών σε διάφορες περιοχές της Μεσογείου και όχι μόνο, που λειτουργούσαν ως αντιπρόσωποι. Το να έχεις έναν μεγάλο εμπορικό στόλο να λειτουργεί σε σταθερή βάση δημιουργεί τις συνθήκες για μια πιο σύνθετη οικονομία. Χρειάζεσαι ναύτες, τεχνικούς, υπαξιωματικούς, γραμματικούς, ανθρώπους που να ξέρουν να διαβάζουν χάρτες και να μπορούν να εκτελέσουν εμπορικές συναλλαγές, γεγονός που μοιραία οδήγησε και στην αύξηση της εγγραμματοσύνης των Ελλήνων, αλλά και στη δημιουργία μιας ζωηρής πρώιμης αστικής τάξης σε πολλές περιοχές του ελλαδικού χώρου. Το γεγονός ωστόσο που άλλαξε πραγματικά τα δεδομένα ήταν το ξέσπασμα της Γαλλικής Επανάστασης και των Ναπολεόντιων πολέμων. Οι συγκρούσεις αυτές, που συγκλώνησαν την Ευρώπη, δημιούργησαν ένα πραγματικό χάος στη Μεσόγειο. Οι εμπορικοί στόλοι των εμπολέμων ουσιαστικά σταμάτησαν να λειτουργούν, ενώ ο ναυτικός αποκλεισμός της Γαλλίας από τον Βρετανικό στόλο εκτείναξε την αξία των σιτηρών. Οι Έλληνες σε αυτή τη συγκυρία, με τη Μεσόγειο στις φλόγες, ήταν πρακτικά οι μόνοι με σημαντικό σε μέγεθος εμπορικό στόλο που μπορούσε να μεταφέρει σιτηρά από τη Μαύρη Θάλασσα στη Γαλλία. Η παράδοση ενός φορτίου και μόνο σήμαινε πραγματικά υπερκέρδη. Ωστόσο η μεταφορά αυτή μόνο εύκολη υπόθεση δεν ήταν. Τα βαρυφορτωμένα σιταγωγά πλοία, πέρα από τις δυσκολίες της ναυσιπλοείας της εποχής, έπρεπε να αντιμετωπίσουν και τους Αλγερινούς πειρατές και να διασπάσουν τον Βρετανικό αποκλεισμό προκειμένου να παραδώσουν το φορτίο τους. Κάθε ταξίδι ήταν μια μικρή εποποιεία που μπορεί να σήμαινε καταδιώξεις, ναυμαχίες, ακόμη και καταστροφή. Κάποιοι ιδιαίτερα τολμηροί Έλληνες θαλασσοπόροι της περίοδου είχαν φτάσει σε σημείο να ναυμαχούν ακόμη και με πλοία της θαλασσοκράτηρας Αγγλίας προκειμένου να διασπάσουν τον αποκλεισμό. Είναι η εποχή που άρχισε να ανατέλει και το άστρο του Ανδρέα Μιαούλη. Οι Έλληνες είχαν έσοδα και από μια πιο σκοτεινή πλευρά των ήδη ρυψοκίνδυνων επιχειρήσεών τους στη θάλασσα. Συχνά, τα εξοπλισμένα ελληνικά πλοία, μετά την παράδοση του φορτίου τους, γίνονταν τα ίδια πειρατικά και δεν δίσταζαν να επιτεθούν σε ευάλωτους στόχους, όπως ήταν τα αυστριακά και τα ιταλικά πλοία, πολλαπλασιάζοντας τα ήδη μεγάλα κέρδη τους με το πρόσθετο πλιάτσικο. Σε κάθε πλοίο που επέστρεφε μετά από ένα επιτυχημένο ταξίδι, τα κέρδη μοιράζονταν αναλογικά προς τους ναύτες και τους πλειοκτήτες, αλλά εν μέρει και προς την τοπική κοινότητα, αυξάνοντας έτσι σημαντικά τον τοπικό πλούτο. Ωστόσο, μετά το τέλος των πολέμων του Ναπολέοντα και την άρση του αποκλεισμού, η αξία των σιτηρών κατέρρευσε και ο εύκολος ναυτιλιακός πλουτισμός σταμάτησε, με αποτέλεσμα να αυξηθεί η ανεργία μεταξύ των ναυτικών επαγγελμάτων. Η Οθωμανική διοίκηση όμως, διοίκηση μιας αυτοκρατορίας σε παρακμή, δεν αναπροσαρμόστηκε στις νέες συνθήκες. Οι φόροι εξακολουθούσαν να είναι δυσβάστακτοι, δημιουργώντας μεγάλη δυσαρέσκεια. Όλα αυτά τα σύνθετα διεθνή εμπορικά δίκτυα που είχαν δημιουργηθεί τον 18ο αιώνα έφεραν σε συνεχή επαφή τους Έλληνες με τις ιδέες του διαφωτισμού και της αυτοδιάθεσης των λαών, κάτι που έκανε ακόμα λιγότερο ανεκτή την κατάσταση που είχε διαμορφωθεί. Κάποιοι Έλληνες και αρκετοί φαναριώτες μεταξύ τους ήταν προνομιούχοι και βαθιά συνδεδεμένοι με την Οθωμανική διοίκηση,
αλλά αποτελούσαν τη μειοψηφία. Όσοι ανήκαν στη νέα πρώιμη αστική ή ημιαστική τάξη που είχε δημιουργηθεί από εμπόρους, κτηνοτρόφους και ναυτικούς, δεν μπορούσαν πλέον να ανεχθούν το γεγονός ότι δεν ήταν ελεύθεροι πολίτες. Και αυτό σύντομα θα πυροδοτούσε νέες εξελίξεις. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε like. Στείλ το σε όσους θεωρείς ότι θα το βρουν ενδιαφέρον. Κάνε subscribe στο κανάλι για να μην χάνεις επεισόδιο και αν θες να σε ειδοποιούμε για κάθε νέο βίντεο που ανεβαίνει, κάνε κλικ στο καμπανάκι.